Αγαπητοί φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα product review από τη CPI. Σήμερα θα δούμε το IP καταγραφικό της QNAP VS2004L. Το VS2004L είναι ένα IP σύστημα καταγραφής ιδανικό για λύσεις εποπτείας και ασφάλειας σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, καθώς και οικιακές εγκαταστάσεις που χρειάζονται ασφάλεια και επιτήρηση. Το 2004L χαρακτηρίζεται για την απόδοσή του και τις μικρές απαιτήσεις από τα περιφερειακά που το πλαισιώνουν. Είναι συμβατό με τα πιο γνωστά brands IP καμερών στην αγορά, όπως είναι η Axis και η Acti. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά του και οι λειτουργίες του είναι αυτά που το καθιστούν τόσο δημοφιλές για ολοκληρωμένες λύσεις εποπτείας και ασφάλειας. Επιπλέον, η ευκολία στην εγκατάσταση το κάνει αγαπητό και στους εγκαταστάτες συστημάτων ασφαλείας. Το QNAP VS2004L διαθέτει χαρακτηριστικά που το κάνουν να ξεχωρίζει. Ας δούμε μαζί τα σημαντικότερα από αυτά. Ταυτόχρονη καταγραφή και θέαση 4 IP καμερών. Υψηλή ποιότητα κατασκευής με προεγκατεστημένο λειτουργικό για τη διαχείριση των καμερών. Η αρχική του παραμετροποίηση γίνεται σε 6 απλά βήματα. Δυνατότητα εγκατάστασης 2 σκληρών δίσκων. Τύπου SATA, της επιλογής σας. Απόλυτη ποιότητα στην εικόνα με συμβατότητα σε όλες τις σύγχρονες συμπιέσεις όπως το H264 και MPEG-4. Δυνατότητα διασύνδεσης με άλλα QNAP NVR και επέκταση του συστήματος καταγραφής μέχρι και 128 κανάλια. Επίσης, αναζήτηση καταγεγραμμένων βίντεο βάσει ημερομηνίας, ώρας και γεγονότος. Προηγμένη διαχείριση γεγονότων, όπως η ανέκνευση κίνησης ή αδυναμία καταγραφής εικόνας που μπορεί να οφείλεται σε κάποια κακόβουλη ενέργεια. Η ζωντανή θέαση και αναπαραγωγή από όπου και αν βρίσκεστε είναι εφικτή μέσω ίντερνετ από iPhone ή Android smartphone. Ψηφιακό zoom σε πραγματικό χρόνο εκμεταλλευόμενο τις κάμερες υψηλής ανάλυσης. Εύκολη αντιγραφή των καταγεγραμμένων βίντεο σε ένα USB δίσκο με το πάτημα ενός κουμπιού. Για το χρήστη με απαιτήσεις μιας απόλυτα αυτόνομης συσκευής διατίθεται ο μεγάλος αδερφός του VS2004 Pro. Στη CPI είμαστε δίπλα σας για να δούμε μαζί την ιδανική λύση που ανταποκρίνεται στις ανάγκες σας με πρωτοποριακά τεχνολογικά προϊόντα. Επικοινωνήστε μαζί μας για να δείτε από κοντά τις προτάσεις μας.